Έλα, τώρα γράφει κανονικά. Έλα, Παράσκο. Τι έχεις να πεις για τον Άγγελο? Τι να του πω, χρόνια πολλά. Να τον ευχηθούμε χρόνια πολλά. Τι άλλο να συζητήσω, Τι να πούμε, τα επόμενα χρόνια που έρχονται. Δεν μιλάω σένα. Τον Άγγελο, να το φωνάξουμε. Να πάρουμε τις πίστες, Και σένα από εδώ. Μαμά, την υγειά μας το χαιρόμαστε. Την υγειά μας. Δώσε με πια το ποτήρι μου λίγο. Μαρία, στην υγειά μας θα το χαιρόμαστε. Μέχρι να βάλεις το πατράκι της. Ναι, βέβαια, το χαιρόμαστε, να το χαιρόμαστε. Το χαιρόμαστε. Να του κρίσουμε. Να το χαιρόμαστε. Το χαιρόμαστε. Έλα, Νονό. Έλα. Έλα, Θείο. Γιώργο. Πες μου, τι έσχεσαι για τον Άγγελο? Τι έσχεσαι? Καλή υγεία, πρώτα. Μπράβο. Υγεία, να κάνουμε. Έτσι, μπράβο. Την υγειά μας. Την υγειά μας. Ωραία. Έλα. Νομίζω ότι το πήρα.